Τα λίγα λόγια που είχα ετοιμάσει να πω ήδη έχουν καλυφθεί από την αγαπητή Ματίνα. Έτσι θα πω ελάχιστα πράγματα. Πραγματικά, μετά από τόσο καιρό που στερηθήκαμε τις εκδηλώσεις μας, είχα συνηθίσει να σας συναντώ πολύ συχνά σε διαφόρων ειδών εκδηλώσεις. Είναι χαρά μας που δειλά-δειλά ξαναρχίζουμε να συναντιόμαστε. Και είναι εξαιρετικό που σήμερα φιλοξενούμε το Γιάννη Καρπούζο, το συγγραφέα, τον πολυγραφότατο συγγραφέα, τον ποιητή με το πλούσιο ποιητικό έργο, αλλά και στιχουργό πολλών πολύ γνωστών τραγουδιών. Χαρά και τιμή που είναι σήμερα εδώ, που παρουσιάζει το βιβλίο του Ραγιάς, «Μέρες και νύχτες 1821», που στα δικά μου μάτια μοιάζει σαν μια κατάθεση του συγγραφέα στην επετειακή χρονιά, στο 2021, στα 200 χρόνια από την Επανάσταση. Παντού, και αυτό είναι έτσι μια δική μου μαρτυρία, παντού γίνονται εκδηλώσεις, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά όπου υπάρχει ελληνισμός. Αυτές τις μέρες είχα μία εμπειρία που πραγματικά τη μοιράζομαι μαζί σας και ήταν συγκλονιστική. Σε μία πόλη της Ρουμανίας, την πόλη Τούλτσεα, όπου παλιά υπήρχαν πολλοί Έλληνες και το μαρτυράει η πλειάδα των ναρκωτικών που συναντάς εκεί και είναι όλα ελληνικά. Εκεί υπάρχουν λοιπόν κάποια παιδιά που είναι από γονείς με ελληνική καταγωγή. Είχαν ετοιμάσει λοιπόν την Κυριακή που μας πέρασε γιορτή για την Εθνική Γιορτή για την 28η Οκτωβρίου και παράλληλα γιορτάσαν τα 200 χρόνια με μία αίθουσα που θύμισε μία αίθουσα ενός σχολείου δικού μας με τις σημαίες γύρω-γύρω, με τους ελληνικούς χορούς, με τα ποίηματα. Με συγκίνησε εξαιρετικά πολύ αυτή η εμπειρία. Όλη η Ελλάδα και όπου υπάρχει ελληνισμός γιορτάζει. Και αυτό το βιβλίο το βλέπω τόσο πολύ συνδεδεμένο και γι' αυτό είπα πριν ότι μου μοιάζει σαν μια κατάθεση για την επέτειο των 2,5 χρόνων. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Γιάννη Καρπούζο για την παρουσία του στην πόλη μας. Είναι τιμή μας που είναι εδώ σήμερα για να μας παρουσιάσει το βιβλίο του. Εύχομαι το βιβλίο να είναι καλοτάξιδο και ο ίδιος να συνεχίζει να είναι πολυγραφότατος, δημιουργικός και να μας ταξιδεύει. Ξέρουμε όλοι μας ότι οι λογοτέχνες και οι ποιητές έχουν το δικό τους τρόπο να μας ταξιδεύουν και ότι στα χρόνια αυτά τα πολύ δύσκολα μας κάνουν να ξεχνάμε τη δύσκολη, τη ζωφερή πραγματικότητα και να ξεφεύγουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Επίσης θέλω να πω ότι ευχαριστώ πολύ το βιβλιοπωλείο Βιβλιοτρόπιο τόσο για την άριστη συνεργασία που έχουμε πάντα, όσο και για την προσφορά του στον χώρο του βιβλίου στην πόλη μας. Ευχαριστώ τέλος όλους εσάς για την παρουσία σας σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ.